Μαζί μας ο κύριος Βασίλης Αληχός, γραμματέας Μελισσοκομικού Συλλόγου Αχαΐας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Από σήμερα λοιπόν εγκατασταθήκατε μαζί με τις Κυψέλες στην πλατεία Γεωργίου και ζητάτε ελέγχους. Ξέρετε τι, μας προκαλεί έκπληξη ότι δεν ζητάτε χρήματα. Είναι ένα πάγιο αίτημα που έχουμε θέσει σε όλους τους τόνους, όλες τις μορφές. Δεν ξέρω, πραγματικά είμαστε ένας κλάδος που ζητάμε το αυτονόητο, να υπάρξει ένας έλεγχος, ένα σύστημα εισρώων, εκροών, να ξέρουμε τι παράγουμε, τι εξάγουμε, τι καταναλώνουμε. Μιλάμε για μια χώρα η οποία παράγει γύρω στους 10.000 τόνους μέλι και καταναλώνει 40.000 τόνους. Είναι ένα παράδοξο το οποίο φτάνουμε να συζητάμε, ας πούμε, για τις ανατιμήσεις στα προϊόντα. Είναι η καθημερινή συζήτηση όλων των οικογενειών. Πάμε στο ράφι, πάμε στο σούπερ μάρκετ και βλέπουμε μια ανατίμηση σε όλα τα προϊόντα. Μα εμείς οι παραγωγοί δεν έχουμε κάνει ανατίμηση. Ποιος τις κάνει τελικά τις ανατιμήσεις στα προϊόντα? Έχουμε μια καταρχήν διατροφική βόμβα, η οποία έχουμε εισαγωγές από τρίτες χώρες, με πρώτη και καλύτερη την Κίνα, αμφιβόλου προελεύσεως μέλια τα οποία εισάγονται με υπολείμματα φυτοφαρμάκων, με ενδεχομένως και με επιμολύνσεις, γιατί μιλάμε ότι έχουν βρεθεί και βαρέα μέταλλα. Γνωρίζουμε ποιο είναι το κλίμα της Κίνας και ποια είναι η επιβάρυνση. Επιπλέον έχουμε, εκτός από αυτό, υποκατάστατα μελιού, δηλαδή σιρόπια από άμυλο, σιρόπια από ρύζι, τα οποία έρχονται. Δίνει ο νόμος εδώ στην Ελλάδα το δικαίωμα στον εισαγωγέα, στον τυποποιητή, στον χονδρέμπορο, εν πάση περιπτώσει, μέσα σε 15 μέρες να δηλώσει την παρτίδα. Πολύ και εύκολα, να το βαφτίσει μέλι ελληνικό. Και να το βαφτίσει ελληνικό μέλι, αυτό μας λέτε? Ακριβώς. Και εδώ ερχόμαστε και φωνάζουμε τόσα χρόνια και λέμε, μα δεν μπορούμε να καταλάβουμε, υπάρχει αδιαφορία, υπάρχει ευθυνοφοβία. Τι ακριβώς είναι αυτό? Δηλαδή θέλουν, αντί να δημιουργήσουμε ένα προϊόν, έχουμε ένα άριστο ελληνικό προϊόν, και ειδικά εδώ στη Δυτική Ελλάδα παράγουμε εξαιρετικής ποιότητας μέλια, τα οποία είναι γνωστά και πασίγνωστα, θα έλεγα, σε όλο τον κόσμο. Και αντί να δημιουργήσουμε μια υπεραξία με σύμμαχο το κράτος χέρι-χέρι και να δημιουργήσουμε ένα εξαγωγικό προϊόν, εμείς κάνουμε το αντίθετο, το υποβαθμίζουμε, το υποβιβάζουμε και ανοίγουμε την πόρτα να φέρουμε μέλια και να δημιουργήσουμε υπεραξία σε άλλες χώρες. Η νέα ΚΑΠ τι λέει? Γιατί αντιδρούμε εμείς οι αγρότες για τη νέα ΚΑΠ? Δεν θα δοθούν 50 δις στην Ουκρανία και θα μπει και ένα πλαφόν σε όλους μας, μην παράξετε, θα φέρουμε από την Ουκρανία, ή θα παράξετε τόσο γιατί θα πρέπει να φέρουμε και τόσο από την Ουκρανία. Πράγματα τα οποία ουσιαστικά δεν αφήνουν τον πρωτογενή τομέα να εργαστεί, να δουλέψει και να μπορέσει να δημιουργήσει τις συνθήκες που να μεγαλώσει την οικογένειά του, την επιχείρησή του και να διαφημίσει και με τα προϊόντα του την Ελλάδα στο εξωτερικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που μας λέτε και το πιο σημαντικό είναι για την διατροφική βόμβα, γιατί ξέρετε όλη η ελληνική οικογένεια καταναλώνει μέλι σχεδόν σε καθημερινή βάση. Καταναλώνουμε μέλι και θα έπρεπε να μας προβληματίζει. Το έχω πει πολλές φορές σαν γραμματέας του Μελισσοκομικού Συλλόγου Αχαΐας. Πέρασαν τα Χριστούγεννα και βλέπαμε 4, 3 ευρώ, 5 ευρώ ένα κιλό μέλι. Μα αυτό δεν είναι καν το κόστος της χονδρικής στο ελληνικό μέλι. Πώς γίνεται να υπάρχει το κόστος της τυποποίησης, να υπάρχει το εμπορικό κέρδος? Θα έπρεπε να προβληματίζει. Αυτό θα έπρεπε να μας προβληματίζει. Άρα λοιπόν, για να προστατευτεί ένας καταναλωτής, θα πρέπει το πρώτο στοιχείο είναι η τιμή. Το πρώτο στοιχείο και το σημαντικότερο από όλα είναι από πού έρχεται αυτό το οποίο βάζουμε στο τραπέζι μας. Εγώ δεν μπορώ... Συνάρτηση αυτού είναι και φυσικά η τιμή. Αλλά, όταν όμως έχουν ελληνοποιηθεί οι ποσότητες όταν έχουν ελληνοποιηθεί, πώς μπορούμε να το ξέρουμε? Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι εδώ στην περιφέρεια δεν υπάρχουν, όλοι οι συμπολίτες μας δεν ξέρουν ένα μελισσοκόμο. Είμαστε τουλάχιστον 2.000 στον νομό Αχαΐας μου.
δεν γνωρίζουν ένα μελισσοκόμο, δεν μπορούν να καταλάβουν, για παράδειγμα, 1 κιλό μέλι δεν μπορεί να υπάρχει στην αγορά 10 ευρώ και να είναι αυτό το μέσο κόστος, ας πούμε, για 1 κιλό μέλι και να βλέπει, ας πούμε, για παράδειγμα, στα σούπερ μάρκετ με 3, με 4, με 5 ευρώ. Μάλιστα. Είναι κατανοητό. Όπως θα πάμε να πάρουμε 1 κιλό κρέας και ξέρουμε ποια είναι η τιμή, εάν θα το δούμε 70 ή 80% κάτω, κάτι δεν πάει καλά. Κάποιο λάκκο έχει φάβα. Το ίδιο πράγμα ισχύει για οποιοδήποτε προϊόν το οποίο έχει διαφορετική τιμή από αυτή την τιμή την οποία ορίζει η αγορά. Είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά και θα μας δοθεί δυνατότητα να μιλήσουμε και πάλι. Πριν κλείσουμε όμως, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Από την αυριανή συνάντηση με τον Πρωθυπουργό, με τους εκπροσώπους των αγροτών, περιμένετε εσείς κάτι? Όχι. Και δεν θέλω να γίνω μάτης κακών. Εγώ αυτό το οποίο γνωρίζω είναι ότι αύριο, σε λιγότερο από 24 ώρες, έχουν ραντεβού 15 αγρότες. Οι μελισσοκόμοι για άλλη μια φορά είναι παρατηρητές. Πέραν από τις ελληνοποιήσεις, έχουμε σημαντικά προβλήματα όσον αφορά τη λειτουργία της μελισσοκομικής εκμετάλλευσης, δηλαδή δεν μπορούμε να μπούμε στα δάση. Όλοι μας έχουμε ένα δικαίωμα να δουλέψουμε ένα 8ωρο και παραπάνω. Οι μελισσοκόμοι δεν το έχουν. Με την πυροσβεστική διάταξη και το καπνιστήρι μας λένε 2 με 3 ώρες την ημέρα μπορούμε να δουλέψουμε, δηλαδή από τις 7 μέχρι τις 10 το πρωί. Αυτό λέει η πυροσβεστική διάταξη. Έχουμε πρόβλημα με τα φορτηγά μας. Η μελισσοκομεία ασκείται στην Ύπαιθρο, άρα τα φορτηγά μας πρέπει να είναι στις παράπλευρες οδούς. Δεν επιτρέπεται βάσει Υπουργείου αυτό το πράγμα. Βάζουμε το κεφάλι μας στη Λεμιτόμο και παίρνουμε τα φορτηγά. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, για να ξεκινήσουμε από την Πάτρα δεν μπορώ να πάω στο βουνό μέσω εθνικής οδού, θα χρησιμοποιήσω παράπλευρη. Εάν γίνει ένα ατύχημα, έχουμε σοβαρό πρόβλημα, θα πρέπει να πουλήσουμε, δεν ξέρω κι εγώ τι, και κινδυνεύουμε να είμαστε εκτεθειμένοι στα μάτια του νόμου. Έχουμε ζητήσει πράγματα τα οποία δεν απαιτούν χρήματα για το κράτος. Είναι συγκεκριμένες διατάξεις οι οποίες θα έπρεπε να αρθούν και να μας επιτρέψουν να δουλέψουμε και να κάνουμε τη δουλειά μας, αλλά δυστυχώς δεν μας ακούει κανένας. Δεν ξέρω, είναι και το κόστος παραγωγής, αλλά εδώ δεν είναι. Ξεκινάει η μελισσοκομική σεζόν. Ήδη έχει ξεκινήσει. Πώς θα μπούμε στα δάση όταν σε κυνηγάει το δασαρχείο? Είναι σημαντικά αυτά που βάζετε στο τραπέζι. Εγώ να σας ευχαριστήσω και είναι σίγουρο ότι θα μας δοθεί η ευκαιρία να τα πούμε και πάλι. Καλό σας βράδυ, καλή συνέχεια.